από πού να αρχίσω. Νιώθω πιο ευάλωτη από ποτέ, δεν θα σου δακρύσω. Κι ούτε είμαι η ίδια όπως κάποτε, να ζήσω έτσι πως και ο θάνατος αργός. Και μπαίνω βγαίνει σαν το κλέφτη στο κορμί μου πως, και έρωτας και εχθρός, θυμάμαι είπες πως δεν έχεις νιώσει με καμιά όπως μαζί μου. Παραμύθιαζομαι, ξέρω πολύ καλά τι θα συμβεί, κι ούτε που νοιάζομαι. Θέλω μαζί να μας βρει το πρωί.